Πάμε! Laughter fresh, you thought lungs entering life. Feel the squeeze, breathing air, taste the strife. These seven walls, begotten screams, laments unknown. The cloven hoof behind the guilt, innocent born. Το Polysyllabic μας βρίσκει από εκεί που περίπου είχαμε σταματήσει από το The Ivory Tower. Είναι πολύ κοντά στο ύφος μας, αυτό που ο κόσμος γνώρισε μέσα από το The Ivory Tower. Έχουμε πειραματιστεί αρκετά βέβαια, έχουμε προσθέσει κάποια progressive στοιχεία, τα οποία έχουν να κάνουν κυρίως με αλλαγές στους ρυθμούς και στις μελωδίες, οι οποίες συναλλάσσονται μεταξύ τους, από τις κιθάρες στα πλήκτρα και μεταξύ τους λοιπόν κιθάρες. Προσπαθούμε να φέρουμε τον progressive ήχο στα μέτρα μας. Προσπαθήσαμε αυτή τη φορά να βάλουμε περισσότερα πράγματα μέσα στις θέσεις μας. Πολλές φορές αφήνοντας ελεύθερα, αν θέλεις, το συνθετικό μας ίστρο, φτάσαμε σε σημεία όπου αναρωτιόμασταν μήπως αυτό το πράγμα παρά είναι ξένο για εμάς. Γιατί ξέρεις, όταν έχεις μια ταυτότητα κατ' εμάς, δεν πρέπει να την προσπερνάς και σε κάθε δίσκο να αλλάζεις πλευρά. Παρ' όλα αυτά, εμπλουτίζοντας τον ήχο μας με διάφορους ρυθμούς και μελωδίες, όπως προείπα, καταφέραμε να κάνουμε κάτι το οποίο αυτή τη στιγμή μας αντιπροσωπεύει. Είναι πολύ πιο μοντέρνο από όταν το The Ivory Tower, το οποίο απλά να θυμίσουμε ότι πολλές συνθέσεις από τον δίσκο αυτόν ήταν στα μέσα των 90s, οπότε ήταν και λογικό να είναι πολύ πιο classic το metal που παίζαμε. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για κάτι πολύ πιο μοντέρνο, η παραγωγή είναι πολύ πιο μοντέρνα, έχω την εντύπωση ότι θα αρέσει περισσότερο, πάντα κάνοντας ένα επόμενο βήμα, επενδύεις και λίγο περισσότερο, ανοίγεσαι λίγο περισσότερο, γιατί αν το θέλεις και τα μέλη τα παλιότερα, τα οποία δεν υπάρχουν πια στην μπάντα, είχαν το δικό τους στυλ στη σύνθεση. Αυτή τη φορά γράψαμε περισσότεροι άνθρωποι, μουσική και στίχους, και έχω την εντύπωση ότι είναι ένας πολυδιάστατος ήχος, ο οποίος θα αρέσει σε αρκετό κόσμο, όχι μόνο σε αυτούς που ακούνε το classic metal, αλλά και αυτούς που ακούνε το progressive metal. Αυτοί που ακούνε, έχουμε κάποια thrash περάσματα μέσα, τα οποία οφείλονται στον Γρηγόρη, το καινούριο μας κιθαρίστα, και όλα είναι μέσα από το φίλτρο των Ivories, όπως λέμε εμείς. Προσπαθούμε κάθε φορά, σε κάθε κομμάτι, να δώσουμε την ταυτότητά μας και γύρω από την ταυτότητά μας να εμπλουτίσουμε όσο περισσότερο μπορούμε, ας πούμε, τις συνθέσεις μας. Το εξώφυλλο δεν είναι καμία σχέση, δεν έχει με το Ivory Tower. Συνεργαστήκαμε, όπως και στο πρώτο μας άλμπουμ, με τον Παναγιώτη το Σφυρί, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός φίλος, χρόνια φίλος, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά. Ήμασταν πολύ ευχαριστημένοι με το πρώτο artwork, που ουσιαστικά ο Παναγιώτης είχε μόνο την επιμέλεια του εξωφύλλου και του πιστοφύλλου. Αυτή τη φορά ο Παναγιώτης έχει κάνει όλο το artwork του album, δηλαδή και το booklet εσωτερικά. Έχει κάνει μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Ελπίζουμε, εμάς μας ικανοποιεί τα μάλα. Θέλουμε να έχουν το ίδιο feeling και ο κόσμος που θα το πάρει στα χέρια του κάποια στιγμή. Ο Παναγιώτης είναι ένας εξαιρετικός γραφίστας, και φαντάζομαι ότι θα συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε με τον Παναγιώτη και για τα επόμενα άλμπουμ και όχι μόνο που θα βγάλουμε. Viva Shiva, tension flies, break the walls that meet the lies, raise and perish all your tears of ice. Viva Shiva, tension flies, stare the walls, believe the lies, raise and perish your entire manic rise. Peace angel. Το Polysyllabic δεν είναι concept, δεν είναι θεματικός δίσκος. Το The Ivory Tower ήταν ένας δίσκος, είναι ένας δίσκος που αφηγείται μια ιστορία, αυτή του Steven Towers. Το Polysyllabic καταπιάνεται με διάφορα θέματα, επειδή γράφουν διάφορα παιδιά στην μπάντα, όχι μόνο ένας και δύο, στίχους εννοώ.
είχαμε την πολυτέλεια να διαλέξουμε ανάμεσα σε διάφορα θέματα και σε διάφορα τραγούδια. Για παράδειγμα, έχουμε το Odyssey, το οποίο αναφέρεται στην Οδύσσια, αλλά όχι όπως τι μαθαίνουμε στο σχολείο. Είναι κάποιες σκέψεις πάνω στο έπος του Ομήρου και κάποιες σκέψεις πάνω στο πώς θα μπορούσε ένας από τους πτιστήρες να σκέφτεται ότι έγινε, ενώ έρχεται το τέλος του, γιατί όλοι ξέρουμε τι έγινε στο τέλος, ενώ έρχεται λοιπόν το τέλος του, κάνει κάποιες σκέψεις για το πώς έγινε όλη αυτή η ιστορία. Περισσότερα θα μάθετε διαβάζω στους στίχους φυσικά. Υπάρχουν τραγούδια όπως το Dream Shade που ασχολείται με το Άγιο Δισκοπότηρο και την ιστορία που εμπεριέχεται πίσω από αυτό το μοτίβο. Υπάρχουν τραγούδια όπως το Eyes of Hades που έχει να κάνει με τον πόλεμο των μηχανών, με το μέλλον. Θυμίζει και λίγο Terminator όλη αυτή η ιστορία, μας χαροποιήσει ιδιαίτερα αυτό. Υπάρχουν τραγούδια που καταπιάνουν με διάφορα θέματα γενικότερα. Αυτό που μέτρησε σε εμάς είναι ότι υπάρχουν ζητήματα που θίγονται από την καθημερινότητα, υπάρχουν ιστορίες γύρω από τη μυθολογία μας, ιστορικό περιεχομένου στίχοι και γενικότερα ό,τι μας προβληματίζει και μας προβλημάτιζε τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο που γράφαμε το δίσκο. Το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές και μεταξύ μας κατά κύριο λόγο και μετά και σε συνεντεύξεις και τέτοια. Ο Στίβεν θα υπάρχει σε κάθε άλμπουμ των Illusory. Θα υπάρχει σε ένα τραγούδι, θα υπάρχει σε δύο. Στο Polysyllabic υπάρχει η συνέχεια της ιστορίας του Steven Towers, στο ομότιτλο, ας το θέσουμε έτσι, κομμάτι Polysyllabic Thoughts, όπου περιγράφει το τι έγινε από εκεί που τελείωσε το The Ivory Tower, το οποίο θα το διαβάσει ο κόσμος, μην αποκαλύψουμε παραπάνω, θα το διαβάσει στους στίχους και στο story που θα υπάρχει στο booklet. Mirror, mirror, but no wall. Inner demon, human grey, godless mercy, death is gone. Lobotomized, spike the body's thunder. Traumatized, source of sadness, the absurd. Fever, shiver, tension flies, break the walls that meet the lies. Raise and perish all your tears of ice. Fever, shiver, tension flies, stare the walls, believe the lies. Raise and perish your entire manic rise. Στο πρώτο δίσκο δεν ψαχτήκαμε ιδιαίτερα. Είχαμε μια καλή πρόταση για έναν γνωστό παραγωγό, τον Δημήτρη Λιαπάκη από τους Mystic Prophecy. Ήμασταν ικανοποιημένοι σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό. Το πρώτος δίσκος είναι, πάντα ψάχνοντας οδεύεις. Αυτή τη φορά θέλαμε να έρθουμε και ιδίως εγώ, γιατί η ανασχόλησή μου επαγγελματικά με τον ήχο με κίνησε στο να είμαι παρόν περισσότερο από ότι ήμουνα, μέσω mail κυρίως με τον Δημήτρη. Το Matrix Studio το ήξερα πάρα πολλά χρόνια, έχουμε κάνει και πρόβες με την μπάντα εδώ πέρα. Ο Γιάννης ο Πετρογιάννης, που είναι ο ηχολήπτης μας και παραγωγός μας, είναι συναδελφός μου, τέλος πάντων, στο επάγγελμά μου, και ήθελα να έχω μαζί του μια μεγαλύτερη, αν το θέλεις, άνεση για να μπορώ να επέμβω παραγωγικά και να είμαι 24/7, ας πούμε, πάνω από την κονσόλα, έτσι ώστε να ξέρω ότι τίποτα από αυτό το οποίο θα βγει τελικά στην παραγωγή δεν θα είναι ξένο για εμάς και να είναι όσο πιο κοντά στο γούστο μας γίνεται. Το Matrix Studio είναι ένα καταπληκτικό στούντιο, όπου φιλοξενούμαστε αυτή τη στιγμή. Ένας καταπληκτικός ηχολήπτης με φανταστικές γνώσεις. Έχω την εντύπωση ότι έχουμε κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά παραγωγικά και σίγουρα στον επόμενο δίσκο, που αυτό είναι μια συνεργασία που άρχισε για το Polysyllabic και αναμένεται να συνεχιστεί, διότι όταν δέσει το γλυκό πια, ας πούμε, ζητάς όλο και περισσότερο. Και έχω την εντύπωση ότι στο επόμενο άλμπουμ που θα κάνουμε εδώ πέρα με το στούντιο θα είμαστε ακόμη πιο καλοί σε αυτό που θα βγάλουμε, γιατί από τη στιγμή που βρίσκεις τη χημεία, μετά όλο και καλύτερο μόνο μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Την προηγούμενη φορά το πράγμα ήταν λίγο απρόσωπο στον προηγούμενο δίσκο. Αυτή τη φορά ήθελαν να έχουν έλεγχο πάνω στο προϊόν, ήθελαν να μπορούν να επέμβουν, να πούν τη γνώμη τους άμεσα και να μπορεί αυτή η γνώμη να μεταφραστεί σε διαφορετικό ήχο, σε διαφορετικό αποτέλεσμα. Επίσης ήθελα να είναι λιγάκι πιο αναλογικό από ό,τι ήταν στο
στον προηγούμενο δίσκο, μια και τα πράγματα πάνε εκεί, η μόδα είναι αυτή. Όλο αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να το κάνουμε εδώ, στο στούντιο, το δίσκο με υλικό που έπαιρνα εγώ από το στούντιο, το iCave. Όλο το tracking δηλαδή έγινε εκεί και εγώ έκανα εδώ πέρα τη μίξη και στο τέλος το mastering. Για το Polysyllabic ξεκίνησαν την επόμενη ακριβώς μέρα μετά την κυκλοφορία του The Ivory Tower. Μπορεί να ακούγεται λίγο σουρεάλ και να νομίζουν περισσότερο ότι είναι, αλλά για παράδειγμα αναφέρω ότι το άλμπουμ κυκλοφόρησε 14 Μαΐου, το release party έγινε στις 17 και στις 18 είχαμε ραντεβού στο στούντιο για να ξεκινήσουμε τύμπανα για το πρώτο κομμάτι του Polysyllabic. Αυτό σημαίνει δύο πράγματα. Ένα, ότι είχαμε ήδη ένα πρόγραμμα στο νου μας πώς θα πάει το άλμπουμ. Το δεύτερο, πώς θα γίνουν οι ηχογραφήσεις και τι θέλουμε να ακολουθήσουμε, ποιο δρόμο θέλουμε να ακολουθήσουμε. Και δεύτερον, ότι ό,τι κάνουμε το κάνουμε σοβαρά. Δεν είναι ότι τι ωραία κάναμε το άλμπουμ, έγινε το release, ήρθε ο κόσμος, του ευχαριστήθηκε, ήπια και 2 μπύρες παραπάνω, αγόρασε και μία κόπια και από εδώ πάνε κι άλλοι. Θέλαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό και το κάναμε. Οι ηχογραφήσεις ξεκίνησαν ακριβώς την επόμενη μέρα, μαζευτήκαμε, περάσαμε τα τύμπανα και από εκεί πέρα είναι η ιστορία. Μπήκαν στη συνέχεια κιθάρες, μπάσο, πλήκτρα και τελευταίος φυσικά ο τραγουδιστής. Καλεσμένοι είχαμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε πάρα πολλούς. Ευχάριστος πονοκέφαλος για μας. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τον Γιώργο τον 25, ο οποίος είναι στους Innerwish και έκανε φωνητικά στο Swan Song. Ο Αλέξανδρος ο Ρουμελιώτης, ο οποίος έκανε μια ενορχήστρωση με βιολιά, τσέλα και διάφορα άλλα σε ένα hidden track που έχουμε, το The Story. Η Voice Box, μαζί με τη Μαργαρίτα την Παπαδημητρίου, κάνανε τα φωνητικά, η χοροδία δηλαδή, στο Dream Shade. Ο Θήμιος ο Κρίκος, ο οποίος έπαιξε solo κιθάρα στο Swan Song. Ο Αθανάσιος Λαζάρου, ο οποίος παίζει τσέλο στο Dream Shade. Ο Γιώργος ο Παπαδάκης, ο οποίος παίζει λαούτο στο Swan Song. Ο Δημήτρης ο Γιαννακόπουλος από του Sunlight φωνητικά στο Swan Song. Ο Μινάς ο Νοταράς φωνητικά. Τα αδέλφια μας βασικά είναι αυτά. Και ο Γιώργος Οράλης, ο οποίος έπαιξε 12χορδη κιθάρα στο Polysyllabic Thoughts, στο Dream Shade και το Solitary Nomad. Δύσκολο ήταν το μέγεθος του project, δηλαδή το πόσα πολλά ήταν τα κανάλια. Ήταν συνήθως 100 με 150 κανάλια κάθε κομμάτι. Αυτό ήταν το δύσκολο του πράγματος. Δύσκολο υπό την έννοια ότι θα έπρεπε να το φέρεις, να τον γκρουπάρεις, έτσι ώστε να μπορείς να κάνεις μια μίξη, να καταλήξεις τη μίξη, να έχεις κάποια tracks στην οποία να έχεις εύκολη πρόσβαση. Γιατί με 150 tracks δεν μπορείς να κουνηθείς. Πρέπει να είναι λίγο ομαδοποιημένα. Αυτή η ομαδοποίηση ήταν χρονοβόρα. Μετά όλα, αφού έγιναν group, πέρασαν από την κονσόλα και γράφτηκαν, στο τέλος μιξαρίστηκαν σε 2 track, αφού τα είχα τέλος πάντων σε έναν έλεγχο στα χέρια μου. Ο δίσκος περιέχει 13 συν 1 κομμάτια, 14 στο σύνολο, εκ των οποίων το ένα είναι το bonus τραγούδι, το οποίο είναι πιο χαλαρό από τα υπόλοιπα, είναι μπαλάντα, όπου μέσα είναι μόνο πιάνο, βιολιά και το τραγούδι, εντάξει, φωνή του Δημήτρη κυρίως. Δεν είναι δηλαδή full κομμάτι όπως τα υπόλοιπα τύμπανα δηλαδή. Η διάρκεια του δίσκου είναι στα 75 με 76 λεπτά περίπου. Δεν έχουμε δημιουργήσει, σχηματίσει λίστα με υποψήφια κομμάτια για το βίντεο κλιπ, ωστόσο είμαστε υποσκέψη. Κάθε ένας από εμάς έχει μία γνώμη. Στο περίπου καταλήγουμε στο κλικ, αν και δεν είμαστε σίγουροι ακόμα, θα εξαρτηθεί από τις συγκυρίες που θα προκύψουν στο μέλλον σε σχέση με την παραγωγή και την προώθηση του άλμπουμ.